Καλησπέρα παιδιά και βρίσκομαι τώρα στο Κολοσσέο της Ιταλίας. Ναι, το βγάζω βίντεο για να το θυμάμαι πάλι. Πάμε να δούμε τι έχει εδώ μέσα. Παιδιά, έχει πολύ φασαρία, ας πούμε μέσα. Παιδιά, κοιτάξτε εδώ πέρα πόσο ωραία. Συγγνώμη. Δείτε πόσο ωραία. Άμα θέλετε να φάτε στην Ιταλία, δείτε τι ωραία πράγματα. Δείτε το. Αλλά άμα θέλετε να πάτε φυσικά στην Ιταλία, δείτε πράγματα. Να πάτε σίγουρα στο Κολοσσέο. Γεια σας παιδιά. Κάνετε καλά. Ξέρετε ότι είμαι στο Κολοσσέο. Εδώ πέρα έχει πολύ ωραία πράγματα. Δείτε το. Δείτε. Πατήστε πάνω στο βίντεο. Αυτά τώρα και θα μπούμε πάλι μέσα στο Κολοσσέο. Φύγαμε. Εδώ πέρα είμαστε μέσα στο Κολοσσέο. Εδώ πέρα είναι πολύ ωραία εδώ μέσα στο Κολοσσέο. Κοιτά. Εδώ μέσα δεν έχει τίποτα. Πάμε κι αλλού. Σε αυτό το σημείο του βίντεο θέλω να μου κάνετε ένα like και μια εγγραφή. Πατήστε κουδουνάκι, είναι όλα free. Πάμε τώρα και στο δεύτερο όροφο. Επίσης τώρα θα πάμε και στην αρένα. Το δεύτερο πάμε. Πάμε να δούμε. Και η μαμά μου. Δεν τον ενδιαφέρει να μην είναι. Αγία Παναγία μου, ρε παιδί μου. Το λέω. Ήταν με αυτά κατασκευασμένα. Κάτω ήταν τα ξύλα και ήταν έλβος. Δες πως βγαίνουν τα θηρία. Είχαν καταπαχτές και τα βγάζανε. Πάνω ήταν η αρένα. Και εκεί δείχνει πως το κατασκευάσανε. Είχαν για να κατεβάσουν οι πύλες. Γιώργο, έλα σε παρακαλώ. 2 λεπτά να τα πάρω. Σε ποδαριάστηκα, μπαμπά. Στο Κολοσσέο έμπαινες δωρεάν. Τι δωρεάν. Μέλη των κλάσεων, των κοινωνικών φορμασιών, έμπαινα μέσα από τις 76 οξύδες. Εντάξει, μπαμπά. Τι και αυτό εδώ. Το ξέρω, μπαμπά, το ξέρω. Ψηφιτά. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, πατήστε ένα like και να σας